Κυρίες και κύριοι, απόψε είναι 21 Μαρτίου του 2023, είναι η πρώτη ημέρα της εαρινής ησημερίας για τους λαούς της Κεντρικής Ασίας και τους λαούς που πίστευαν στον Ζωροαστρισμό. Είναι η πρώτη μέρα του έτους. Είναι η γιορτή του Νευρόζ. Ροζ σημαίνει φως, νιουρόζ είναι το νέο φως, το νέο έτος δηλαδή. Γιόρτασαν σήμερα οι Κούρδοι στο Διαρμπακύρ, τη Βυζαντινή Άμυδα, τον Νευρόζ, που έχει ταυτιστεί με την εξέγερσή του στο 1992 που έγινε στο Σιρνά και στο Τζιζρέ. Ήταν περίπου 1 εκατομμύριο άνθρωποι στο χώρο που έγινε το Νευρόζ. Είδα ότι η πρώτη χρονιά, τα τελευταία χρόνια πάντα εμπόδιζαν τον κόσμο. Η τουρκική αστυνομία κατέθεσε τα όπλα. Μάλλον έρχεται η ήττα. Κατάλαβα ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Με χαρά είδα ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ έκανε ένα δεύτερο θαραλέο βήμα. Μπορεί να του κατονομάζουμε πολλά για διάφορες πράξεις της χώρας του, όμως δεν θα ξεχάσουμε ποτέ ότι αναγνώρισε τη γενοκτονία των Αρμενίων. Ποτέ, δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ, έδειξε ιδιαίτερο θάρρος. Εκμεταλλεύτηκε και τις κακές σχέσεις που είχε η χώρα του με την Τουρκία, λόγω ευθύνης του Ερντογάν. Σήμερα λοιπόν είδαμε χθες ότι δέχθηκε διαφόρους εκπροσώπους κουρδικών θεσμικών φορέων και οργανώσεων, είτε από το Βόρειο Ιράκ, είτε από τη Ροζάβα, από τη βορειοανατολική Συρία, και γιόρτασε μαζί τους τον Νευρόζ. Το ίδιο μήνυμα έδωσε και ο Τριντό, ο πρωθυπουργός του Καναδά. Εδώ στην Ελλάδα ξέρει ο κύριος Τσίπρας και διάφοροι άλλοι να δίνουν στα Ραμαζάνια να λένε χρόνια πολλά. Όταν πρόκειται για τους Κούρδους όμως δένεται η γλώσσα τους, παθαίνουν γλωσσοδέτη, για να μην πω πως φοράνε και τίποτα άλλο από κάτω, μήπως και το φόβο τους. Αν δεν γίνεται έτσι με φόβο, δεν μπορείς να κυβερνήσεις μια χώρα σε ένα τέτοιο καυτό γεωπολιτικό περιβάλλον, με όταν φοβάσαι τον Τούρκο, ενώ θα πρέπει να συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Λοιπόν, πάμε. Πόλεμος. Οι ρωσικές αρχές αναβιβάζουν στον αριθμό των 50.000 ανδρών το στρατό που συγκεντρώνει η Ουκρανία στην περιοχή της Ζαπορίζια. Είπαμε, στόχος είναι να σπάσει το μέτωπο. Και ήδη σε αυτή την κατεύθυνση κινούνται και οι εξελίξεις που σχετίζονται με την ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων με οπλικά συστήματα. Η Νορβηγία δήλωσε ότι παρέδωσε 8 Leopard 2α4, 32 έχει συνολικά ή 34, έδωσε τα 8, έδωσε επίσης και κάποια οχήματα υποστηρικτικά και πυρομαχικά, τα παρέδωσε, εκπαιδευμένο το προσωπικό, ήδη είναι στα χέρια τους. Και άλλες χώρες έχουν δώσει, απλά αυτό ανακοινώθηκε χθες. Επίσης οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν ότι δίνουν νέο πακέτο βοήθειας, στρατιωτικής βοήθειας. Είναι σημαντικό. Οι ΗΠΑ θα παραδώσουν ένα νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία ύψους 350 εκατομμυρίων δολαρίων και περιλαμβάνει κυρίως πυρομαχικά για τους εκτοξευθύρες πυράβλων HIMARS, ανακοίνωσε ο επικεφαλής της Αμερικανικής Διπλωματίας Άντονι Μπλίνκεν. Αυτά τα πυρομαχικά δεν είναι πυροβολικό όπως που γίνονται βολές περιοχής, είναι βολές ακριβίας. Δηλαδή βρίσκουν το στόχο είτε με δορυφόρους είτε με drones, ενώ τις ακριβείς συντεταγμένες τις εισάγουν στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, αυτός τις βάζει στον εγκέφαλο υψηλής τεχνολογίας του βλήματος και το βλήμα κατευθύνεται εκεί που το έχουν προγραμματίσει. Με αυτό οι Ουκρανοί με τη βοήθεια των Αμερικανών έχουν καταστρέψει πολλούς στόχους, κυρίως αποθήκες πυρομαχικών. Χωρίς πυρομαχικά δεν μπορείς να κάνεις πόλεμο. Λοιπόν, η Ρωσία θα μπορούσε να βάλει μόνη της ένα τέλος στον πόλεμό της σήμερα. Μέχρι να το κάνει αυτό, εμείς θα σταθούμε στο πλευρό της Ουκρανίας για όσο καιρό χρειάζεται, είπε ο Μπλίνκεν τη στιγμή που ο πρόεδρος της Κίνας βρίσκεται στην Μόσχα. Η παράδοση της βοήθειας που αναμένεται να περιλάβει, προσέξτε, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης Bradley, εκτός από τα βλήματα των HIMARS. Πυράβλους HARM, είναι πυραυλοί αέρος εδάφους εναντίον ραντάρ
ή συστημάτων που εκπέμπουν ακτινοβολία. Σκάφη, εδώ αν λέει σκάφη, τότε αυτό προϊονίζεται επίθεση στην Κριμαία, έτσι. Σκάφη γιατί? Οβίδες και αντιαρματικά όπλα, αυτά λοιπόν προέρχονται από πόρους που έχουν διατεθεί ήδη από το Αμερικανικό Κογκρέσο. Λοιπόν, αυτό είναι το καινούριο που είπαμε. Για την Νορβηγία το είπαμε. Να πούμε επίσης ότι όσον αφορά τις επιχειρήσεις στο έδαφος της Ανατολικής Ουκρανίας, εκεί σύμφωνα με διασταυρωμένες πληροφορίες, έχω πάρει και από ουκρανικούς λογαριασμούς, οι Ουκρανοί ελέγχουν το 35% της πόλης του Μπαχμούτ και οι Ρώσοι το 65%. Όμως με βάση ένα σχεδιάγραμμα που είδα, που ήταν πιθανώς στρατιωτικός, δυτικά του Μπαχμούτ υπάρχει οργανωμένο τοποθεσία, οχυρώσεις, και μάλιστα υπάρχουν και υπερκείμενα υψώματα, και φαίνεται ότι θα είναι δύσκολο για τους Ρώσους να καταλάβουν την πόλη εάν δεν εξουδετερώσουν την οργανωμένη τοποθεσία αυτούς που είναι ταγμένοι σε οχυρωμένη τοποθεσία τους Ουκρανούς, και από εκεί μπορούν να σφυροκοπούν τις δυνάμεις που κατέχουν τον Μπαχμούτ. Και όμως θα έλεγα ότι η κατάσταση είναι αρκετά καλύτερη για τους Ρώσους στην Αντβίβκα. Είναι μια στρατηγικής σημασίας πόλη για την ασφάλεια του Ντονέτσκ, το έχουμε πει. Είδα ότι τείνουν να την περικυκλώσουν. Δεν βλέπω πολλούς βομβαρδισμούς μέσα, πιθανόν δεν θέλουν να καταστρέψουν την πόλη, πιθανόν για να μην χρειαστεί οι ίδιοι να την ξανακτήσουν, πιθανόν να επιχειρήσουν να τους αποκλείσουν και να τους κάνουν να παραδοθούν. Αυτά για τα μέτωπα της Ουκρανίας. Να πάμε στις αντιδράσεις της Ρωσίας. Λοιπόν, έχουμε τον Πατρούσεφ. Πατρούσεφ είναι ένας από τους πολύ ισχυρούς άνδρες στο Κογκρέσο αυτή τη στιγμή, στο Κρεμλίνο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, λένε αυτός ή ο γιος του προαλήφεται για διάδοχος του Πούτιν. Έκανε δηλώσεις λοιπόν για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Η απελευθέρωση της Ουκρανίας από τον νεοναζισμό θα συμβάλλει σε διαμόρφωση ενός πολυπολικού κόσμου, λέει ο Νικολάεφ Πατρούσεφ. Πειρά στις ΗΠΑ ότι συμμετέχουν κανονικά στον πόλεμο της Ουκρανίας, εξαπολύει ο Νικολάη Πατρούσεφ, γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, ο οποίος επισημαίνει ότι η απελευθέρωση της Ουκρανίας από τον νεοναζισμό θα συμβάλλει στη διαμόρφωση ενός πολυπολικού κόσμου, καθώς και στην ενίσχυση της διεθνούς ασφάλειας. Στην επιδίωξη του στόχου τους να νικήσουν τη Ρωσία, οι ΗΠΑ και οι υποτελείς τους συνεχίζουν να προμηθεύουν με όπλα το ουκρανικό καθεστώς, αν και στην πραγματικότητα συμμετέχουν ήδη στις στρατιωτικές επιχειρήσεις. Εξοπλίζουν και δίνουν πληροφορίες στο καθεστώς του Κιέβου, εκπαιδεύουν νεοναζί και συνδράμουν στο σχεδιασμό στρατιωτικών επιχειρήσεων. Την ίδια στιγμή δεν θεωρούν σημαντικές τις ανθρώπινες απώλειες των Ουκρανών, καθώς δεν είναι δικό τους πρόβλημα, οι Ουκρανοί πεθαίνουν, δεν πεθαίνουν οι ίδιοι. Άλλωστε οι μάχες δεν γίνονται στο έδαφος τους, υπογράμμισε ο Πατρούσεφ σε ομιλία του στο Ουλιανόβσκ, αναφέροντας ότι η απελευθέρωση της Ουκρανίας από τον νεοναζισμό θα είναι ένα σημαντικό στάδιο για τη διαμόρφωση ενός πολυπολικού κόσμου, την επιστροφή της σταθερότητας και την ενίσχυση της διεθνούς ασφάλειας. Η απόφαση που έλαβε ο πρόεδρος της Ρωσίας Βλαντιμίρ Πούτιν να διεξάγει ειδική στρατιωτική επιχείρηση και οι ενέργειες που γίνονται αποσκοπούν στη διασφάλιση της προστασίας της χώρας μας και στην προστασία των εθνικών μας συμφερόντων, υπογράμμισε ο ανώτατος Ρώσος αξιωματούχος. Εν τω μεταξύ, έκρηξη σημειώθηκε στα βόρεια της Χερσονήσου, της Σταυρίδας της Κριμαίας. Εκεί στην κομμόπολη Τζάνκοη έγινε επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη, με drones, σε τρένο που μετέφερε πυράβλους, οι οποίοι είχαν ως προορισμό το λιμάνι, την ναυτική βάση της Σεβαστούπολης, και από εκεί να φορτωθούν σε πλοία του στόλου του Ευξήνου Πόντου, του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου. Εκεί, σύμφωνα με διαρροές Ουκρανών,
από την επίθεση καταστράφηκαν ένας αριθμός βλημάτων. Από την άλλη πλευρά, ο κυβερνήτης της Κριμαίας, της Ταυρίδας, ο Σεργέη Αξιόνοφ, ανέφερε ότι συστοιχίες της αντιαεροπορικής άμυνας κατέρριψαν ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη στο Τζάνκιουι. Σύμφωνα με τον Αξιόνοφ, άμαχος τραυματίστηκε και 2 κτίρια υπέστησαν ζημιές από τα συντρίμμια των μη επανδρομένων αεροσκαφών που έπεσαν μετά την κατάρριψή τους. Η Ουκρανία δεν ανέλαβε την ευθύνη αυτής της επίθεσης, απλά ανέφερε ότι έγινε μια έκρηξη εκεί. Πάντως υπάρχουν πανηγυρισμοί σε διάφορους ουκρανικούς λογαριασμούς. Τι ακριβώς έγινε δεν γνωρίζουμε, αλλά το ότι έγινε επίθεση είναι σίγουρο. Το μέγεθος της καταστροφής και της ζημιάς που προκάλεσε στις ρωσικές δυνάμεις δεν είναι γνωστό. Εν τω μεταξύ, τις τελευταίες μέρες διαβάζουμε ότι αμερικανικά στρατηγικά βομβαρδιστικά Β-52 ΙΤΑ κάνουν πτήσεις στη Βαλτική θάλασσα. Μάλιστα κάποιος ανέφερε ότι πήγαν σχεδόν πάνω από τον θύλακα του Καλίνιγκραντ. Τώρα λοιπόν δεν έγινε ακριβώς αναχέτηση, αλλά όταν έφτασαν 2 Β-52 προς τις ρωσικές ακτές της Βαλτικής θάλασσας, τότε απογειώθηκε ένα αεροσκάφος Σουχόι 35 και μόλις κινήθηκε το Σουχόι 35 προς τα βομβαρδιστικά, αυτά αποχώρησαν και έτσι τελείωσε αυτό το επεισόδιο πριν καν αρχίσει. Λοιπόν, το Αθηναϊκό Πρακτορείο και το Reuters αναφέρουν ότι πάνω από τη Βαλτική θάλασσα σηκώθηκε σήμερα ένα ρωσικό μαχητικό αεροσκάφος Σουχόι 35, σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, αφότου 2 αμερικανικά στρατηγικά βομβαρδιστικά πέταξαν προς την κατεύθυνση των ρωσικών συνόρων, αλλά στη συνέχεια έφυγαν. Τώρα περίεργο είναι που σηκώνουν ένα μαχητικό, γιατί συνήθως η πρακτική, τουλάχιστον στην Ελλάδα, είναι πάντα να πηγαίνουν ζευγάρια. Ειδικότερα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έγραψε στο Telegram την 20η Μαρτίου ραντάρ των δυνάμεων αντιαεροπορικής άμυνας της δυτικής στρατιωτικής περιοχής που ήταν σε υπηρεσία πάνω από τη Βαλτική θάλασσα εντόπισαν 2 εναέριους στόχους οι οποίοι πετούσαν προς την κατεύθυνση των κρατικών συνόρων της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Σύμφωνα με την ανακοίνωση, οι στόχοι ήταν στρατηγικά βομβαρδιστικά Β-52 ΙΤΑ της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ. Όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση, ένα μαχητικό αεροσκάφος Σουχόι 35 απογειώθηκε για να αποτρέψει την παραβίαση των συνόρων και προστίθεται. Αφότου το ξένο στρατιωτικό αεροσκάφος απομακρύνθηκε από τα σύνορα της Ρωσικής Ομοσπονδίας, το ρωσικό μαχητικό επέστρεψε στη βάση του. Επίσης είχαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών μια απόπειρα να εκδοθεί μια κοινή δήλωση σε σχέση με το διεθνές ένταλμα σύλληψης που εξέδωσε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εναντίον του Πούτιν. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι η Ουγγαρία έβαλε βέτο, το οποίο δεν παραδέχεται ότι έβαλε βέτο, πάντως με κάποιο τρόπο μπλοκάρισε την έκδοση της του κοινού ανακοινωθέντος της κοινής δήλωσης των 27 και είχαμε μόνο μία προσωπική δήλωση του Μπορέλ. Η Ουγγαρία μπλόκαρε την κοινή δήλωση των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης επάνω στο διεθνές ένταλμα σύλληψης του Προέδρου της Ρωσίας Βλαντιμίρ Πούτιν, σύμφωνα με πρόσωπα που έχουν γνώση της υπόθεσης, τα οποία επικαλείται το Bloomberg. Από την πλευρά της οι Ούγγροι λένε ότι είναι ψέμα. Είναι ψέμα ότι η Ουγγαρία άσκησε βέτο στη δήλωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την υπόθεση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, ανέφερε ο εκπρόσωπος του Ουγγρικού ΙΠΕΞ Μάτε Πακτζολάι στο Bloomberg. Η αλήθεια είναι ότι η Ουγγαρία ανέφερε στον ύπατο εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι αναγνωρίζει την απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου και δεν θέλει να τη σχολιάσει καθιονδήποτε τρόπο. Η Ουγγρική κυβέρνηση πάντως ξεκαθάρισε ότι δεν θα αντιτίθεται σε οποιαδήποτε δήλωση είτε από τον ύπατο εκπρόσωπο είτε από οποιοδήποτε κράτο μέλος. Δήλωσε ο Πακτζολάι. Εκπρόσωπος του Μπορέλ ανέφερε ότι η Υπηρεσία Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν συζητεί ζητήματα εσωτερικών λειτουργιών. Του ζήτησα να πει αν έβαλε βέτο η Ουγγαρία και είπε δεν τα συζητάμε αυτά.
Λοιπόν, αναμένεται η θέση της αυτή που πήρε η Ουγγαρία να δημιουργήσει προβλήματα στη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτό το θέμα που θα γίνει τις επόμενες ημέρες. Τώρα, αυτά σε σχέση με τη Ρωσία και την Ουκρανία. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, επόμενο θέμα είναι Ρωσία-Ιράν. Η σχέση της Ρωσίας και του Ιράν απασχολεί ένα διεθνές Ινστιτούτο. Θα κάνουμε μια αναφορά σε αυτό. Να πούμε όμως ότι σύμφωνα με το Reuters, το Ιράν είναι έτοιμο να επεκτείνει τη συνεργασία του με τη Ρωσία στον ενεργειακό τομέα, συμπεριλαμβανομένης της ανάπτυξης της ειρηνικής πυρηνικής ενέργειας, δήλωσε ο Ιρανός Υπουργός Οικονομίας Εχσάν Χαντούζη σε συνέντευξή του στο ρωσικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων RIA που έδωσε σήμερα Τρίτη. Η προοπτική συνεργασία στον τομέα της νέας ενέργειας και των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, καθώς και στον τομέα άλλων τύπων ενέργειας, συμπεριλαμβανομένης της ειρηνικής πυρηνικής ενέργειας, σίγουρα προκαλεί μεγάλο ενδιαφέρον και κίνητρο για την επέκταση των οικονομικών σχέσεων με τη Ρωσία, δήλωσε ο Χαντούζη. Το Ιράν και η Ρωσία συνεργάζονται εδώ και καιρό για την κατασκευή του Ιρανικού πυρηνικού σταθμού στο Μπουσέχ. Η Ρωσία ξεκίνησε να παραδίδει πυρηνικά καύσιμα για τον Μπουσέχ από τα τέλη του 2007, ένα βήμα που τότε και η Ουάσιγκτον και η Μόσχα το είχαν θεωρήσει ότι αφαίρεσε κάθε ανάγκη για το Ιράν να έχει δικό του πρόγραμμα εμπλουτισμού ουρανίου, γιατί το έπαιρνε έτοιμο από την Ρωσία. Φυσικά άλλαξαν τα πράγματα από τότε. Εν πάση περιπτώσει, το IISS, Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών, κάνει μια ενδιαφέρουσα αναφορά στις σχέσεις Ρωσίας-Ιράν και λέει ότι δεν είναι χωρίς κινδύνους για την Τεχεράνη ο δρόμος που επέλεξε να συνεργαστεί στρατιωτικά και όχι μόνο με τη Ρωσία. Η στρατιωτική υποστήριξη της Τεχεράνης προς τη Ρωσία έχει εμπλέξει το ιρανικό καθεστώς σε έναν πόλεμο σε μια περίοδο που είναι σε εξέλιξη εσωτερική κρίση στο Ιράν. Ενώ η Ρωσία έχει λάβει υλικές συνεισφορές στις στρατιωτικές της επιχειρήσεις και έχει αποκτήσει πλεονεκτήματα στη Μέση Ανατολή, τα ωφέλη αυτής της εταιρικής σχέσης για το Ιράν είναι λιγότερο σαφή. Δηλαδή δίνει πολλά, στοχοποιείται το Ιράν, αλλά έχει λίγα κέρδη σε σχέση με αυτά που δίνει. Το καθεστώς έχει μια λογική, αλλά η επιλογή του να στηρίξει τη Ρωσία είναι επικίνδυνη. Η απόφαση έχει επικριθεί δημοσίως από ανώτερα στελέχη που προβάλλουν τον εκτεταμένο σκεπτικισμό μεταξύ των Ιρανών σχετικά με την ειλικρίνεια και την αξία της Ρωσίας ως εταίρο. Εδώ να πούμε ότι στην Ιρανική ηγεσία δεν είναι του τύπου των ολοκληρωτικών καθεστώτων που γνωρίζουμε. Υπάρχουν τάσεις, θα έλεγα, θεσμοθετημένες. Υπάρχουν φιλοδυτικοί, υπάρχουν φιλοαμερικανοί, όσο και αν φαίνεται περίεργο, υπάρχουν οι συντηρητικοί. Είναι τάσεις οι οποίες κατέχουν εξουσία, χειρίζονται εξουσία και εδώ φαίνεται ότι αυτές οι τάσεις λένε ότι εδώ που μάλιστα μία τάση στις ένοπλες δυνάμεις λένε εμείς θέλουμε να πάρουμε αεροπορικά να ανανεώσουμε τον στόλο της πολεμικής αλλά και της εμπορικής αεροπορίας, την πολιτικής αεροπορίας, με αεροσκάφη δυτικού τύπου και αντιστέκονται σε αυτό. Δηλαδή μόλις φέτος είπαν θα πάρουν 24 Σουχόι 35. Θέλω να πω ότι υπάρχουν αυτές οι τάσεις και αυτός ο σκεπτικισμός αντικατοπτρίζεται στο άρθρο που διαβάζουμε. Η Ρωσία αποδείχθηκε λιγότερο αξιόπιστη σε προηγούμενες συμφωνίες για την πυρηνική ενέργεια, για τις κυρώσεις και για την Κασπία θάλασσα. Έχουν και εκεί προβλήματα. Ο ιρανικός σκεπτικισμός στηρίζεται επομένως σε μια ιστορική εχθρότητα μεταξύ των δύο χωρών. Ακόμα και ο Κάφκασος είναι πεδίο αντιπαράθεσης αιώνες τώρα μεταξύ του Ιράν και της Ρωσίας. Γιατί? Γιατί οι περισσότερες λαοί του Καυκάσου, που είναι πάνω από 50, μιλούν γλώσσες που ανήκουν στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών. Ακόμα και το Νταγκεστάν, ακόμα και η Οσετία, ακόμα και η Τσετσενία μιλούν μια γλώσσα, το Αζερβαϊτζάν φυσικά, μιλούν γλώσσες οι οποίες ανήκουν στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών. Και εκεί λοιπόν συγκρούνται, έχει νικήσει η Ρωσία
ιδιαίτερα μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και την επιβολή των Σοβιετικών. Έχει νικήσει, έχει επεκτείνει την επιρροή της, αλλά αυτές οι έχθρες από το παρελθόν δεν σβήνουν. Ως πρώην απικιακή δύναμη και γείτονας με αμφισβητούμενα σύνορα, η Ρωσία είναι κατά πιο φυσικό τρόπο αντίπαλος και ανταγωνιστής του Ιράν παρά εταίρος του. Δίκιο έχει. Ωστόσο, η Ρωσία και το Ιράν μοιράζονται τον στρατηγικό στόχο της αντιμετώπισης της επιρροής των ΗΠΑ και των συμμάχων τους στη Μέση Ανατολή. Τους ενώνει δηλαδή ένας κενός εχθρός, ας πούμε, οι ΗΠΑ που ασκούν επιρροή στη Μέση Ανατολή, θέλουν και αυτοί να ασκήσουν επιρροή, ένωσαν τις δυνάμεις τους. Η ηγεσία και στις δύο χώρες χρησιμοποιεί το ίδιο αφήγημα, το οποίο περιλαμβάνει την δαιμονοποίηση του ΝΑΤΟ και την καταγγελία εξαχρείωσης της Δύσης. Τα διαβάζουμε, αυτά υπάρχουν. Η Μόσχα και η Τεχεράνη έχουν αναπτύξει τις δικές τους σφαίρες επιρροής στην περιοχή. Η επιρροή του Ιράν βασίζεται στις επιχειρησιακές σχέσεις που έχει αναπτύξει με πολιτοφυλακές και εταίρους στο Ιράκ, το Λίβανο, τη Συρία και την Ιεμένη. Έχει μικρούς στρατούς δηλαδή και στις 4 χώρες, οι οποίες του παρέχουν βάσεις από τις οποίες μπορεί να πιέσει τους συμμάχους των ΗΠΑ στο Ισραήλ και στον κόλπο. Εν τω μεταξύ, η επιρροή της Ρωσίας είναι πιο γεωγραφικώς διασκορπισμένη και εκτείνεται μέσω οικονομικών και πολιτικών μέσων. Η παρουσία της Ρωσίας στη Νότια και Ανατολική Μεσόγειο, η οποία έχει ενισχυθεί σημαντικά μετά την παρέμβασή της στη Συρία, είναι συμπληρωματική προς αυτή του Ιράν, που εκτείνεται ανατολικά στη Συρία, το Ιράκ και στον κόλπο, όπως είπαμε. Τα συμφέροντά τους συμπίπτουν επίσης σε περιοχές όπου η επιρροή τους είναι πιο αδύναμη, αλλά οι επιχειρησιακές τους ανάγκες είναι παρόμοιες. Στον κόλπο και οι δύο χώρες έχουν συμφέρον να ανέχονται η μία την άλλη για να παρακάμψουν τις βαριές κυρώσεις των ΗΠΑ. Έτσι, παρά τις έντονες διαφορές στον πολιτικό χαρακτήρα των καθεστώτων, συνδυάζονται τόσο σε στρατηγικό στόχο όσο και επιχειρησιακές απαιτήσεις. Τώρα, οι Ιρανοί είναι γνωστό ότι δίνουν μη επανδρομένα αεροσκάφη στην Ρωσία. Η Ρωσία φαίνεται ότι θα τους πουλήσει 24 Σουχόι 35 που ήταν να τα πάρουν η Αίγυπτος, πιέστηκε από τις ΗΠΑ, ακύρωσε το συμβόλαιο, μάλλον θα δοθούν στο Ιράν. Επίσης, το Ιράν διαπραγματεύεται να πάρει S-400, κάτι που το είπαμε και χθες, νομίζω θα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά υπάρχουν προβλήματα στις σχέσεις των δύο χωρών και να δούμε πώς θα εξελιχθούν. Αυτό θα εξαρτηθεί και από την πορεία των επιχειρήσεων στην Ουκρανία. Αν η Ρωσία δηλαδή νιώσει ισχυρή, πιθανότατα να διαφοροποιηθεί ο τρόπος με τον οποίο συνεργάζεται με το Ιράν. Πάμε τώρα σε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα, εξαιρετικής σημασίας. Σύμφωνα με το European Council of Foreign Relations, το ενδιαφέρον της Ευρώπης στην Ουκρανία και ο εξοπλισμός και όλα αυτά που γίνονται οι εξοπλισμοί δεν έχουν να κάνουν τόσο με τον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη, αλλά με την επόμενη μέρα. Δηλαδή λένε ότι ακόμα κι αν ιτηθεί η Ρωσία, η Ευρώπη θα πρέπει να συνεχίσει να εξοπλίζει και να στηρίζει την Ουκρανία, γιατί είναι μια χώρα η οποία πλέον θα έχει έναν εμπειροπόλεμο στρατό, έναν μεγάλο στρατό και θα είναι σε θέση ανά πάσα στιγμή να αντιμετωπίσει την επόμενη επίθεση της Ρωσίας. Είναι πραγματικά το σκεπτικό μας ενδιαφέρει, πρέπει να διαβάσουμε τουλάχιστον κάποια στοιχεία. Ο πόλεμος της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας έθεσε στο επίκεντρο το ζήτημα της μελλοντικής αρχιτεκτονικής άμυνας και ασφάλειας της Ευρώπης. Την ώρα που η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ και οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις επανεκτιμούν τις δομές, τους μηχανισμούς και τις ευκαιρίες για την ανάπτυξη ενός ευρωπαϊκού αμυντικού συστήματος ανθεκτικού σε κραδασμούς, η εμπειρία, η γνώση και η συμμετοχή της Ουκρανίας θα είναι ανεκτήμητες σε αυτή την αρχιτεκτονική ασφάλειας. Ο υψηλής έντασης πόλεμος στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο έχει γίνει για άλλη μία φορά σημαντικό μέλημα των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων. Ακόμα κι αν το Κρεμλίνο χάσει τον πόλεμο εναντίον της Ουκρανίας, θα ήταν αφελές να περιμένουμε ότι τα ανατολικά σύνορα της Ευρώπης δεν θα συνεχίσουν να απαιτούν προστασία. Η Ρωσία θα παραμείνει μία αναθεωρητική δύναμη που θα επιδιώκει να αποκτήσει τη δική της σφαίρα επιρροής, η οποία θα περιλαμβάνει μετασοβιετικές ευρωπαϊκές χώρες. Ο φόβος της Πολωνίας, των Βαλτικών χωρών, ίσως και
της Τσεχίας, της Σλοβακίας. Το ΝΑΤΟ θα παραμείνει ο κύριος παράγοντας ασφάλειας για την υπεράσπιση των μελών έναντι της Ρωσίας και για να διασφαλιστεί ότι η πολιτική του Κρεμλίνου δεν υπονομεύει το περιβάλλον ασφάλειας στην Ευρώπη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επίσης όλο και μεγαλύτερο ρόλο να διαδραματίσει στη διασφάλιση και τη σταθεροποίηση της Ευρώπης και της περιφέρειάς της. Οι ΗΠΑ διαδραμάτισαν έναν από τους πιο αποφασιστικούς ρόλους στο να υποστηριχθεί η Ουκρανία με όπλα και άλλους πόρους για να διασφαλίσουν ότι ο πόλεμος δεν θα εξαπλωθεί περαιτέρω στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Τα αμερικανικά στρατεύματα είναι εγκατεστημένα σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, αποτρέποντας οποιονδήποτε συμβατικό στρατό από το να συμμετάσχει σε επιχειρήσεις σε ευρωπαϊκό έδαφος, κάτι που θα πυροδοτούσε μία απάντηση από τη ΣΥΠΑ. Ωστόσο, η Κίνα παραμένει πρωταρχικό μέλημα για την ασφάλεια των ΗΠΑ και η Ρωσία και οι σύμμαχοί της το καταλαβαίνουν αυτό. Η Ευρώπη πρέπει να είναι σε θέση να υπερασπιστεί τα ανατολικά της σύνορα χωρίς να βασίζεται αποκλειστικά στην επέμβαση των ΗΠΑ. Και εδώ αναδεικνύεται ο ρόλος της Ουκρανίας. Δηλαδή λέει η Ευρώπη στο υπόλοιπο μέρος του άρθρου, λέει ότι η Ουκρανία αποκτά έναν μεγάλο στρατό με δυτικά όπλα, θα υποστηρίζεται από τη Δύση, έχει αξιόπιστους και έμπειρους πλέον στρατιωτικούς σε κάθε βαθμίδα και στρατό εμπειροπόλεμο με συστήματα είτε τεθωρακισμένα Leopard, Abrams και Challenger, με αντιαεροπορικά το NASAMS το αμερικανο-νορβηγικό, το IRIS-T το γερμανικό, τους Patriot και τα SAMT-T τα ιταλογαλλικά, έχει μια υπερσύγχρονη αντιαεροπορική ομπρέλα, έχει υπερσύγχρονα τεθωρακισμένα και πυροβολικό όπως είπαμε, έχει και τεχνολογία πυραυλική, αν αποκτήσει, που θα αποκτήσει φαίνεται, και αεροσκάφη, μαχητικά αεροσκάφη δυτικού τύπου, θα είναι ένας ίσως από τις πιο σημαντικές στρατιωτικές δυνάμεις στην Ευρώπη και θα συμβάλλει με αυτόν τον τρόπο στην αρχιτεκτονική ασφάλεια και στην άμυνα ολόκληρης της Ευρώπης. Δηλαδή εδώ στην ουσία τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι η Ευρώπη επενδύει στην Ουκρανία στέλνοντας οπλικά συστήματα, επενδύει στην Ουκρανία για την επόμενη μέρα μετά τον πόλεμο. Δηλαδή εδώ γίνεται στην ουσία αυτό για το οποίο κατηγορούν τη Ρωσία. Η Ρωσία ήθελε την Ουκρανία στη δική της αρχιτεκτονική ασφάλειας για να νιώθει ασφαλής. Η Ευρώπη θέλει τώρα την Ουκρανία να είναι εξοπλισμένη για να νιώθει αυτή ασφαλής έναντι της Ρωσίας. Αλλά είπαμε, όταν είναι για τα δικά μας είναι άλλο, όταν είναι για τον άλλον είναι άλλο. Έτσι. Τέλος πάντων, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικός αυτός ο προβληματισμός που αναπτύχθηκε. Άρα η Ευρώπη δεν στέλνει, και οι ΗΠΑ οπλικά συστήματα μόνο για τον πόλεμο, τα στέλνει και για την επόμενη μέρα. Θα χρειαστούν. Και ίσως η απέτηση της Ρωσίας να είναι αποστρατικοποιημένη η Ουκρανία, αυτή πιστεύω ότι πρέπει να την ξεχάσει. Αυτό θα μπορούσε να το επιβάλλει αν είχε καταφέρει μια σαρωτική νίκη στα πεδία των μαχών. Δεν πέτυχε κάτι τέτοιο και θα είχε να αντιμετωπίσει μια πραγματικά ισχυρά και αξιόπιστα εξοπλισμένη Ουκρανία για τις επόμενες δεκαετίες. Λοιπόν, όπως ξέρουμε, βρίσκεται σήμερα στη Μόσχα, από χθες βράδυ δηλαδή, βρίσκεται ο ΣΥ. Σήμερα δεν ξέρουμε τι υπέγραψαν, δεν θα πούμε αυτό. Θα πούμε μόνο ότι παρακολουθεί και το Κίεβο και η Ουάσιγκτον με ενδιαφέρον αυτή τη συνάντηση, κυρίως σε ό,τι αφορά το ειρηνευτικό σχέδιο των 12 σημείων που είχε παρουσιάσει η Κίνα στο Μόναχο και όχι μόνον μετά τη Σύνοδο Ασφαλείας του Μονάχου. Εδώ υπάρχει φυσικά όχι τόσο επί της ουσίας, αλλά ως θα έλεγα συμβολισμός στις φράσεις που χρησιμοποιούνται. Υπάρχει και εδώ μία διχογνωμία μεταξύ του Λευκού Οίκου και του State Department της ΗΠΑ. Επί της ουσίας δεν υπάρχει διαφορά, αλλά υπάρχει, επαναλαμβάνω, στη χρήση των συμβολισμών και των συμβολικών λέξεων που χρησιμοποιούν. Ο Τζον Κίρμπι
για το Συμβούλιο Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Εθνικής Ασφάλειας, και ο ίδιος ο Μπλίνκεν για το ίδιο θέμα. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο ένας και ο άλλος, για να κάνουμε και το σχόλιο μας, που ήδη το έχουμε κάνει δηλαδή. Ενθαρρύνουμε τον πρόεδρο Σι να πιέσει απευθείας τον πρόεδρο Πούτιν για την ανάγκη σεβασμού της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας. Ο κόσμος και οι γείτονες της Κίνας σίγουρα θα παρακολουθούν στενά, σημείωσε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι. Τον Κινέζο πρόεδρο Σι Τζινπίνγκ παρακίνησε ο Λευκός Οίκος ώστε να αξιοποιήσει την επίσκεψή του στη Μόσχα για να ασκήσει πιέσεις στο Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν με σκοπό τον τερματισμό του πολέμου στην Ουκρανία, σεβόμενος την κυριαρχία αυτής της χώρας. Ο Τζον Κίρμπι λοιπόν δήλωσε στους δημοσιογράφους ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες ανησυχούν ότι ο Σι, που πραγματοποιεί επίσκεψη στη Μόσχα, θα επαναλάβει τις εκκλήσεις για κατάπαυση του πυρός με τις ρωσικές δυνάμεις να παραμένουν εντός κυρίαρχου ουκρανικού εδάφους. Ο Κίρμπι είπε ότι ο Σι πρέπει να μιλήσει με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι για τις επιπτώσεις του πολέμου στην Ουκρανία. Να το πει ο Ζελένσκι δηλαδή ποιες είναι οι επιπτώσεις του πολέμου. Ενθαρρύνουμε τον πρόεδρο Σι να πιέσει απευθείας τον πρόεδρο Πούτιν για την ανάγκη σεβασμού της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας. Ο κόσμος και οι γείτονες της Κίνας σίγουρα θα παρακολουθούν στενά το θέμα. Ο Σι και ο Πούτιν φαίνεται να συνδέονται με ένα γάμο διευκόλυνσης παρά με ένα γάμο στοργής, δήλωσε ο Κίρμπι. Είναι δύο χώρες που ενοχλούνται εδώ και καιρό λόγω της ηγεσίας των ΗΠΑ σε ολόκληρο τον κόσμο. Εδώ λοιπόν λέει ο Κίρμπι ενθαρρύνουμε, αλλά σημειώνει ότι και η πρόταση της Κίνας δεν βάζει ως απαράβατο όρο την απομάκρυνση των ρωσικών στρατευμάτων. Πάντως το ενθαρρύνουμε δίνει και μια ένα θετικό πρόσημο στην παρέμβαση, ενώ ο Μπλίνκεν ασκεί κριτική απευθείας. Οι εκκλήσεις της κινεζικής ηγεσίας για εκεχηρία, που δεν υπονοούν την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από τα κατεχόμενα ουκρανικά εδάφη, είναι χωρίς νόημα. Την επίσκεψη του Σι Τζινπίνγκ στο Πεκίνο επέκρινε, ενώ άλλος είπε ενθαρρύνουμε. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν, εκτιμώντας ότι η Κίνα δεν σκέφτεται ότι το Κρεμλίνο θα πρέπει να λογοδοτήσει για τις φρικαλαιότητες που φέρεται να έχει διαπράξει στην Ουκρανία. Το συνδέει και με το ένταλμα σύλληψης. Αυτό υποδηλώνει η επίσκεψη μετά το ένταλμα σύλληψης κατά του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν, που εξέδωσε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Είπε δηλαδή αυτό που είπαμε χθες, ότι αφού είναι εκεί, είναι σαν να μην λαμβάνει υπόψη του το ένταλμα. Την ώρα που ο Πούτιν υποδεχόταν τον Σι στο Κρεμλίνο, ο Μπλίνκεν, μιλώντας κατά τη διάρκεια ενημέρωσης σε δημοσιογράφους, είπε ότι ο κόσμος δεν πρέπει να ξεγελαστεί με τις προτάσεις του Πεκίνου για τη διευθέτηση της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Δεν πρέπει να ξεγελαστεί από οποιαδήποτε τακτική απόφαση της Ρωσίας με την υποστήριξη της Κίνας ή οποιασδήποτε άλλης χώρας να παγώσει τη σύγκρουση με τους δικούς της όρους, δηλαδή κρατώντας τα εδάφη που κατέχει ο ρωσικός στρατός. Οι ΗΠΑ εκτιμούν κάθε διπλωματική πρωτοβουλία για μια δίκαιη και διαρκή ειρήνη, αλλά αμφιβάλλουν για την προθυμία της Κίνας να διατηρηθεί η κυριαρχία και η εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας. Οποιοδήποτε σχέδιο δεν δίνει προτεραιότητα σε αυτήν τη θεμελιώδη αρχή, αντιπροσωπεύει στην καλύτερη περίπτωση μια τακτική στασιμότητας ή απλώς επιδιώκει να διευκολύνει ένα άδικο αποτέλεσμα. Αυτό δεν είναι επικοδομητική διπλωματία, είπε ο Μπλίνκεν. Αυτά, εάν η Κίνα είναι αποφασισμένη να υποστηρίξει τον τερματισμό του πολέμου με βάση τις αρχές του χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, όπως αναφέρεται στο πρώτο σημείο του σχεδίου της, τότε μπορεί να ξεκινήσει διάλογο με τον πρόεδρο Ζελένσκι και την Ουκρανία σε αυτή τη βάση και να χρησιμοποιήσει την επιρροή της για να απαιτήσει από τη Μόσχα να αποσύρει τα στρατεύματά της. Από το Reuters και αυτή και έρχεται, θα έλεγα μετά από όλα αυτά, η ανακοίνωση της αναπληρώτριας πρωθυπουργού της Ουκρανίας, της Ιρίνα Βερετσούκ, η οποία σήμερα ανέφερε ότι περιμένουμε, το Κίεβο αναμένει ενημέρωση για το κατά πόσον θα υπάρξει τηλεφωνική επικοινωνία του Προέδρου της Ουκρανίας Βολοντίμιρ Ζελένσκι με τον ομόλογο του της Κίνας Σι Τζινπίνγκ, είπε η Βερετσούκ. Περιμένουμε επιβεβαίωση, πάντως πιθανότατα θα υπάρχει μια τηλεφωνική επικοινωνία. Και ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ ο ηγέτης της Κίνας
βρίσκεται στη Μόσχα, ο πρωθυπουργός της Ιαπωνίας προσγειώνεται στο Κίεβο. Τώρα, υπόψη ότι η Ιαπωνία είναι η προεδρεύουσα χώρα στους G7, στις 7 πλουσιότερες χώρες του κόσμου, έχει τη σημασία του αυτό. Ο Φούμιο Κισίντα γίνεται ο πρώτος Ιάπωνος πρωθυπουργός που θα επισκεφθεί εμπόλεμη ζώνη μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Σημειώνεται ότι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Ιαπωνία ήταν με τον άξονα Γερμανίας, Ιταλίας, με τους Ναζί και τους φασίστες. Την ώρα που ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν και ο Κινέζος ομόλογος του Τζιν Πινγκ θα προχωρήσουν στην επίσημη συνάντησή τους σήμερα στη Μόσχα, ο πρωθυπουργός της Ιαπωνίας Φουμίο Κισίντα προσγειώθηκε στο Κίεβο και έχει συνάντηση με τον Ζελένσκι. Το Τόκιο έχει ευθυγραμμιστεί με τη Δύση και έχει επιβάλει κυρώσεις. Το Κρεμλίνο την έβαλε στις μη φιλικές χώρες. Η Ιαπωνία φιλοξενεί φέτος τη Σύνοδο Κορυφής των G7 στη Χιροσίμα, παρακαλώ. Ο Κισίντα λοιπόν δέχθηκε πιέσεις να επισκεφτεί το Κίεβο, γιατί είναι ο μόνος ηγέτης των G7 που δεν έχει πάει στο Κίεβο, γι' αυτό βρίσκεται εκεί, αλλά ήθελε και μία εξισορρόπηση. Εσείς στην Μόσχα, εγώ στο Κίεβο. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχει κάτι άλλο ενδιαφέρον. Συμβολική είναι η κίνηση αυτή. Να πάμε... Ναι. Και ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα, δεν έχουμε χρόνο, αλλά είναι πολύ σημαντικό θέμα, μπορεί να το αφήσουμε και για αύριο. Η Κίνα κάλεσε τις χώρες της Κεντρικής Ασίας να επισκεφτούν το Πεκίνο το Μάιο για Σύνοδο Κορυφής. Δηλαδή οι χώρες οι οποίες ήταν, θα έλεγα, η πίσω αυλή της Ρωσίας από τη Σοβιετική Ένωση. Ο ρωσικός παράγοντας ήταν ο κυρίαρχος. Δηλαδή ο Σι Τζινπίνγκ προσκαλεί τους ηγέτες του Καζακστάν, του Κυριζιστάν, του Ουσμπεκιστάν, του Τατζικιστάν και του Τουρκμενιστάν για την πρώτη Σύνοδο Κορυφής Κίνας Κεντρικής Ασίας. Γι' αυτό είχαμε πει και σε άλλη εκπομπή ότι οι σχέσεις Ρωσίας-Κίνας δεν είναι χωρίς σύννεφα. Αυτό δεν είναι απλά σύννεφο, αυτό είναι χαλαζόπτωση. Διότι με αυτή την κίνηση η Κίνα στην ουσία θέτει ένα αμφιβόλο, αμφισβητεί την επιρροή που ασκεί η Ρωσία σε αυτές τις χώρες. Δεν είναι εύκολο να αλλάξουν τα πράγματα, γιατί υπάρχουν πολλά στοιχεία και στη δομή του κράτους και στις υπηρεσίες και στη γλώσσα ακόμα, αλλά είπαμε ότι η Κίνα κάθε χρόνο που περνάει επεκτείνει την επιρροή της σε πολλούς τομείς. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ σημαντική κίνηση. Να τελειώσουμε και με αυτό, αν και θα μπορούσαμε να κάνουμε μια μεγαλύτερη αναφορά. Πάμε τώρα. Ο Τραμπ, όπως είπαμε, δήλωσε ότι θα συλληφθεί σήμερα. Τώρα ακόμα νύχτα είναι εκεί, δεν ξέρουμε τι γίνεται. Αλλά έχει το BBC μία, θα το προσπαθήσουμε να το περάσουμε γρήγορα το θέμα, μία αναφορά τι θα σημαίνει αυτό. Καταρχάς πρόκειται για την υπόθεση μιας κοπέλας που χαλαρώνει τους ανθρώπους, τους άντρες τα βράδια, της κυρίας Stormy Daniels, η οποία είχε έρθει τότε παραμονές των εκλογών το 2016 σε επαφή με κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης και είπε: εγώ παιδιά, πολλά πληροφορίες για τη σχέση που είχα με τον Τραμπ. Ο Τραμπ έβαλε το δικηγόρο του, τον κύριο Κοέν, της έδωσε $130,000 και σταμάτησε η ιστορία. Λοιπόν, τότε όμως αυτό από μόνο του λέει δεν είναι παράνομο. Τι έκανε όμως ο Τραμπ? Όταν έκανε τον ισολογισμό, έβαλε ένα ποσό $130,000 προς τον Κοέν, το δικηγόρο του, νομικά έξοδα. Αυτά δεν ήταν νομικά έξοδα. Εκεί λοιπόν θεωρείται αυτό ποινικό αδίκημα. Πλημέλημα, ποινικό αδίκημα. Όμως οι εισαγγελείς θα μπορούσαν να ισχυριστούν ότι το παραπάνω γεγονός παραβιάζει την εκλογική νομοθεσία. Δεν είναι μόνο δηλαδή φορολογικό, είναι και η εκλογική νομοθεσία. Καθώς η προσπάθεια του Τραμπ να αποκρύψει τις πληρωμές που πραγματοποίησε προς την Daniels για το χαλάρωμα, είχε ως κίνητρο να μην γνωρίζουν οι ψηφοφόροι του για την ερωτική σχέση που είχε μαζί της. Η περίπτωση συγκάλυψης ενός εγκλήματος μέσω της παραποίησης αρχείων θα θεωρεί το κακούργημα κάτι που αποτελεί σοβαρότερη κατηγορία. Τώρα, θα αποδεθούν όντως οι κατηγορίες. Η απόφαση για το αν θα αποδεθούν κατηγορίες αναπόκειται στον εισαγγελέα της Νέας Υόρκης, Alvin Bragg,
ο οποίος είναι ο μόνος που γνωρίζει αν και πότε θα ανακοινωθεί κατηγορητήριο. Την περασμένη εβδομάδα οι δικηγόροι του Τραμπ δήλωσαν ότι δόθηκε μια ευκαιρία στον πρώην πρόεδρο να εμφανιστεί ενώπιον της Επιτροπής που ερευνά την υπόθεση, κάτι που αποτελεί ένδειξη πως οι έρευνες ολοκληρώνονται. Επιπλέον οι δικηγόροι αρνούνται ότι οι ίδιοι ή ο Τραμπ έχουν λάβει κάποια ειδοποίηση σχετικά με επικείμενη έκδοση κατηγορητηρίου, λέγοντας ότι οι ισχυρισμοί του πρώην Προέδρου ότι αυτό θα γίνει την Τρίτη βασίζονταν σε πληροφορίες από το μέσο μαζικής ενημέρωσης. Ωστόσο, υπάρχουν και άλλα σημάδια ότι η Επιτροπή ολοκληρώνει τις έρευνες. Τόσο ο Μάικλ Κοέν, ο δικηγόρος, όσο και ο πρώην νομικός σύμβουλος Ρόμπερτ Κοστέλο έχουν δώσει καταθέσεις τις τελευταίες μέρες. Τους κάλεσε ο εισαγγελέας, ελάτε εδώ. Ο Κοστέλο προτάθηκε από την ομάδα υπεράσπισης του Τραμπ τη Δευτέρα σε μια προσπάθεια να δυσφημίσει, να καταστήσει αναξιόπιστη τη μαρτυρία του Κοέν. Ο Κοέν φαίνεται ότι κελάηδησε. Τι θα γίνει αν συλληφθεί ο Τραμπ? Εάν αποδοθούν κατηγορίες στον Τραμπ, οι δικηγόροι του αφήνουν να εννοηθεί ότι ο πρώην πρόεδρος θα συλληφθεί με τη συνηθισμένη διαδικασία. Αυτό σημαίνει ότι θα βγει από τη Νέα Υόρκη και θα πάει στο Μάρα Λάγκο στη Φλόριντα για να εμφανιστεί ενώπιον του δικαστηρίου και στη συνέχεια να τεθεί επισήμως υποκράτηση, να του πάρουν δακτυλικά αποτυπώματα και φωτογραφία ως κρατωμένο. Να το δούμε και αυτό. Δεδομένου ότι μια τέτοια απόφαση θα ήταν ιστορικής σημασίας και λαμβάνοντας υπόψη τις ανησυχίες για την ασφάλεια, παραμένει αβέβαιο το πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί αυτή η υπόθεση. Αυτό μπορεί να γίνει αντικείμενο διαπραγμάτευσης. Μόλις κλείσει η υπόθεση και επιλεγεί δικαστής, θα διευθετηθούν και οι λεπτομέρειες πώς θα γίνει η δίκη. Η δίκη, η στιγμή που ένας κατηγορούμενος εμφανίζεται ενώπιον του δικαστή, είναι ανοιχτή στον τύπο. Όμως μπορεί να πάρθουν μέτρα για την ασφάλεια. Οι υπηρεσίες επιβολής του νόμου, συμπεριλαμβανομένες της μυστικής υπηρεσίας που φρουρεί τον Τραμπ και άλλους πρώην προέδρους, έχουν εξετάσει σχέδια έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση σύλληψης. Η καταδίκη για πλημέλημα θα οδηγούσε σε επιβολή προστίμου. Εάν όμως ο Τραμπ καταδικαζόταν για κακούργημα, θα αντιμετώπιζε ποινή φυλάκισης έως 4 ετών. Αν και ορισμένοι νομικοί εμπειρογνώμονες προβλέπουν ότι το πιο πιθανό είναι να επιβληθεί πρόστιμο και πως το να βρεθεί ο Τραμπ πίσω από τα κάγκελα είναι εξαιρετικά απίθανο. Είναι πιθανό να υπάρξουν και διαμαρτυρίες, είπαμε ότι κάτι τέτοιο κάλεσε ο Τραμπ. Υπάρχει ένα ερώτημα, θα μπορέσει να είναι ξανά υποψήφιος ο Τραμπ? Ναι, θα μπορέσει να είναι υποψήφιος, διότι δεν υπάρχει τέτοιο κόλλημα στην αμερικανική νομοθεσία. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα, αυτά για τον Τραμπ. Το επόμενο θέμα είναι ο Σόρος. Λοιπόν, ο κύριος Σόρος λοιπόν, το Ίδρυμα Ανοιχτής Κοινωνίας που ιδρύθηκε στα μέσα της δεκαετίας του 80, στο οποίο ο Σόρος διοχέτευσε πάνω από 30 δισεκατομμύρια δολάρια, είναι αυτό το οποίο έχει δέσει χειροπόδαρα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης και μεγάλους κορυφαίους δημοσιογράφους. 50 κορυφαίοι διεθνείς δημοσιογράφοι φέρονται να τους έχει από το λουρί, με το λουρί δεμένος από το λαιμό και να τους έχει σαν σκυλάκια, καταλαβαίνετε έτσι. Τεράστια είναι η επιρροή του δισεκατομμυριούχου επενδυτή George Soros, σύμφωνα με τα πορίσματα ανεξάρτητης έρευνας για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ειδικότερα, η έκθεση του Media Research Center, η τελευταία, το τρίτο μέρος της οποίας δημοσιεύτηκε αυτή την εβδομάδα, υποτίθεται ότι είχε ως αποτέλεσμα την έκρηξη μιας βόμβας. Ωστόσο, τα συμπεράσματα των συγγραφέων Τζότζεφ Βάσκεζ και Νταν Σνάιντερ λένε το σύνολο ή σχεδόν όλο το άνθος της λεγόμενης δημοκρατικής και φυσικά πολύ ελεύθερης δημοσιογραφίας του πολιτισμένου κόσμου ήταν και δεν μπορεί να αποκλειστεί ότι εξακολουθεί να είναι υποχείριο του Τραμπ και ως προς το περιεχόμενο από τον Τραμπ, από τον 92χρονο δισεκατομμυρίουχο. Δηλαδή ό,τι έγραφαν και ό,τι δημοσίευαν ήταν υπό την έγκρισή του ή από τις γραμμές που έδινε. Θέλουμε έναν κόσμο χωρίς σύνορα. Για μια κοινωνία στην οποία η οικογένεια και οι άλλοι ανθρώπινοι δεσμοί και σχέσεις θα αντικατασταθούν από ένα υποκατάστατο, τις διαδικτυακές συνομιλίες, όπου οι άνθρωποι δεν θα έχουν φύλο. Πράγματι, αυτό το μοντέλο του νέου και όμορφου κόσμου, σε εισαγωγικά, για τον οποίο έγραψε ο Aldous Huxley, θεωρώντας τον ουτοπία,
τον κάνει πραγματικότητα τις τελευταίες 4 δεκαετίες ο Τζορτζ Σόρος δια της επιρροής του στον τύπο. Το Ίδρυμα Ανοιχτής Κοινωνίας που ιδρύθηκε τα μέσα της δεκαετίας του 80, στο οποίο ο Σόρος διοχέτευσε 30 δισεκατομμύρια δολάρια από μια φαινομενικά φιλανθρωπική πρωτοβουλία για τη βοήθεια και την υποστήριξη του εκπαιδευτικού συστήματος στις αναπτυσσόμενες χώρες, έχει εξελιχθεί σε ένα πραγματικό συνδικάτο της μαφίας. Και όπως συνηθίζεται σε δομές αυτού του τύπου, η Κόζα Νόστρα του Σόρος έστειλε πλοκάμια για να αποκτήσει πράκτορες επιρροής σε όλους σχεδόν τους μεγάλους διεθνείς θεσμούς και οργανισμούς. Την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Αμερικανικό πολιτικό κατεστημένο, τα μεγαλύτερα διεθνή μέσα ενημέρωσης όπως το CNN και το NBC, από το Bloomberg μέχρι τους New York Times. Και είναι ο Σόρος, σύμφωνα με τους συγγραφείς της μελέτης, που κρατά με λουρί πάνω από 50 κορυφαίους δημοσιογράφους και αρχισυντάκτες στα πιο διάσημα και με τη μεγαλύτερη επιρροή διεθνή μέσα. Φυσικά ο δισεκατομμυριούχος δεν γεμίζει με δολάρια τις τσέπες όλων αυτών των χαρακτήρων στη σκηνή των δυτικών μέσων ενημέρωσης αργά το βράδυ σε ένα σκοτεινό δρομάκι, λένε οι συγγραφείς. Αυτοί οι άνθρωποι, λέει η έκθεση, παράλληλα με την κύρια εργασία τους, είναι μέλη των εποπτικών συμβολίων διαφόρων ΜΚΟ του Σόρος, πάνω από 50 κορυφαίοι δημοσιογράφοι. Και από εκεί τα παίρνουν, από τις ΜΚΟ. Για παράδειγμα, το Aspen Institute for the Humanities. Ο Σόρος συντηρεί το ίδιο Ινστιτούτο, τους υπαλλήλους του, χρηματοδοτεί τη διαξογή φόρου με συγκεκριμένα ατζέντα. Διακινούνται δεκάδες εκατομμύρια δολάρια. Έπειτα υπάρχει η Επιτροπή Προστασίας των Δημοσιογράφων. Ιδρύθηκε περίπου την ίδια εποχή με την Open Society. Το κεντρικό γραφείο βρίσκεται στη Νέα Υόρκη και εκεί πέφτουν τα εκατομμύρια. Υπάρχουν μεγάλα ονόματα στην ηγεσία. Η Κριστιάν Αμαμπούρ του CNN είναι ένα από αυτά τα ονόματα. Σύμφωνα με τους Βάσκες και Σνάιντερ, η Αμαμπούρ έλαβε επιχορηγήσεις του Σόρος που υπερβαίνουν το 1,5 εκατομμυρίο δολάρια. Σύζυγα, τι είναι αυτά τώρα, είναι λεφτά αυτά? Λοιπόν, ο Σόρος λόγω της φύσης του μετέτρεψε εντελώς ψυχρά, συνετά και συνειδητά τον τύπο από βοηθό στην κοινωνία, από δάσκαλο που βοηθούσε στη διατύπωση νοημάτων, σε υπηρέτη που προασπίζει τα επιχειρηματικά συμφέροντα του ιδιοκτήτη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι ο ίδιος ο δισεκατομμυρίουχος δεν σκέφτηκε ποτέ να κρύψει ότι με τα χρήματά του σκοπεύει να αλλάξει τόσο την πορεία της ιστορίας, όσο και τη φύση της κοινωνίας. Έχει απλώσει τα πλοκάμια του παντού, και στην Ελλάδα και στα γνωστά ιδρύματα, τα οποία δεν ντρέπονται κιόλας να παίρνουν λεφτά από το Σόρος. Τι να πω τώρα, έχει μέλλον αυτή η χώρα? Τι να πω τώρα. Πάμε. Η πρόεδρος της Κομισιόν Ursula von der Leyen δήλωσε ότι η σημερινή μέρα είναι ένα σημαντικό βήμα. Ήταν μια καλή μέρα η σημερινή για την επίδειξη διεθνούς αλληλεγγύης, ανέφερε η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen μετά την ολοκλήρωση της Διεθνούς Διάσκεψης Δωρητών που συνδιοργάνωσε η Κομισιόν με τη Σουηδία, που ασκεί την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για την παροχή βοήθειας στις πληγήσεις από τους σεισμούς περιοχές της Τουρκίας και της Συρίας. 7 δισεκατομμύρια στην Τουρκία, 950 εκατομμύρια στη Συρία, για την οποία όμως δεν θα ξαναγίνει μια συνάντηση για να μαζευτούν και άλλα λεφτά. Και θεωρεί η κυρία Φόντερ Λάιεν ότι ανοίγει μια καινούργια σελίδα για τις σχέσεις της Ευρώπης με την Τουρκία και λέει ότι και αν εμείς παθαίναμε κάτι, η Τουρκία θα ήταν και πάλι στο πλευρό μας. Συγγνώμη. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα ζήτημα. Ναι, δίνονται 7 δισεκατομμύρια. Όροι μπαίνουν καθόλου? Δηλαδή χωρίς όρους? Εντάξει, δεν διαβάσαμε, δεν ξέρουμε. Αλλά αν δοθούν 7 δισεκατομμύρια χωρίς όρους, είναι μια τεράστια βοήθεια στην Τουρκία και πιθανότητα είναι δωρεάν, έτσι. Γι' αυτό λοιπόν η Τουρκία έκανε τη στροφή της, για να το δείχνει ότι είναι καλό παιδί. Γι' αυτό ο Τσαβούσογλου μας δουλεύει ψηλό γαζί, χωρίς να ακυρώσει το τουρκολογικό μνημόνιο, χωρίς να ακυρώσει τη γαλάζια πατρίδα, χωρίς να πάρει πίσω τα περί κυριαρχίας των νησιών με την αποστρατικοποίηση αυτά, χωρίς να πάρουν πίσω οτιδήποτε που αφορά την Κύπρο. Αλλάζει τη ρητορική, πέφτουμε και εμείς σε αυτή την παγίδα και όλα μέλι και όλα γάλα και έχουμε και αυτήν την ετεροβαρή αλληλοβοήθεια. Θα μας βοήθήσει, λέει, τι θα βοηθήσει η Τουρκία? Για να γίνουμε μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, μη μόνιμο μέλος,
και εμείς θα τους βοηθήσουμε να είναι στον IMO, στον δηλαδή Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Δίνουμε τη Γενική Γραμματεία στην Τουρκία σε έναν οργανισμό που αφορά τις θάλασσες, έτσι, τις οποίες η Τουρκία αμφισβητεί, δεν έχει υπογράψει το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας και τις... Τέλος πάντων, αυτά με την Ευρωπαϊκή Ένωση, 7 δις, πολλά λεφτά. Ο Ερντογάν έφαγε χθες δύο κρύα ντουζ, δεν ξέρω αν είναι καλά, αν σφίγγει το δέρμα ή τίποτα άλλο, αλλά ενώ περίμενε από το γιο του Ερμπακάν έφαγε κόκκινο, δεν πάει ο γιος του Ερμπακάν, είδε τον πρώην Υπουργό Οικονομικών, τον Σιμψέκ, και του πρότεινε να είναι υποψήφιος και να τον κάνει Υπουργό Οικονομίας, αρνήθηκε και ο Σιμψέκ. Τι σημαίνει αυτό? Ερμηνεύεται στην Τουρκία και αυτή είναι και η δική μου εκτίμηση, είδαν ότι το καράβι βουλιάζει και ο Μένε Ερμπακάν είπε, και γιατί να πάω τώρα και να εισπράξω μια ήττα, μήπως τώρα που θα έχει αυτό το αρνητικό αποτέλεσμα είναι η ευκαιρία να ξαναγίνει το Ρεφάχ Παρτισί ένα μεγάλο κόμμα, να πάρουμε αυτά που μας έκλειψε ο Ερντογάν. Και οπότε δεν πήγε στον Ερντογάν. Ο Σιμψέκ, ένας έξυπνος άνθρωπος, γιατί να πάω τώρα και να χρεωθώ μια ήττα? Δεν σχεδιάζω, δεν σκοπεύω να ασχοληθώ με την πολιτική, είπε ο Σιμψέκ. Και δύο κρυαντούς σε μια μέρα τα αντέχουμε? Δεν ξέρω, σφίγγουν ή πρέπει να σφίγγουν. Τώρα, θυμάστε, είχαμε πει για ποιο λόγο γύρισε η Μεράλ Αξενέρ ξανά στο τραπέζι των 6. Η εκτίμησή μου, υπάρχουν και κάποιες πληροφορίες, είναι ότι την πίεσαν, την εκβίασαν από το βαθύ κράτος. Υπάρχουν θέματα για να την εκβιάσουν, κάθε είδους, και δεν λέω τίποτα άλλο. Όντως, σηκώθηκε και έφυγε, υποτίθεται ότι το έκανε είτε προφάσεις, είτε για τον Κιλισδάρογλου, είτε για τους Κούρδους. Ήθελε να χαλάσει η συμμαχία των 6, να διαλυθεί για να ξαναβγεί ο Ερντογάν. Αυτό ήταν, το βαθύ κράτος της το επέβαλε. Για πέστε μου εσείς, δυστυχώς δεν έχουμε διαδραστικότητα ζωντανή. Πόσοι λέτε να διαγράφηκαν, πόσα μέλη να διαγράφηκαν από το κόμμα της μέσα σε 3 μέρες, σε 2 μέρες, πόσο διήρκησε η απουσία της? 30.000 μέλη. Είδε το κόμμα της να χάνεται, λέει, χάνω το κόμμα μου, δεν θα σας είμαι χρήσιμη. Και έτσι, με διαβούλευση πάλι με το βαθύ κράτος, ξαναγύρισε και ξαναβάζει εμπόδια για τη συνεργασία με τους Κούρδους. Εν πάση περιπτώσει, ο Κιλισδάρογλου επισκέφτηκε τα γραφεία του κόμματος, της Δημοκρατίας των Λαών, του Κουρδικού κόμματος. Δεν έγιναν δηλώσεις που να μπαίνουν στη διακεκαυμένη ζώνη, αλλά οι Κούρδοι είπαν, εμείς ό,τι έχουμε στο καταστατικό μας, το θέσαμε στο τραπέζι των συζητήσεων με τον Κιλισδάρογλου. Γίνεται μια μεγάλη συζήτηση για τη γλώσσα. Τέλος πάντων, είναι μεγάλο θέμα. Υπάρχει ένα καταπληκτικό άρθρο για τη γλώσσα και για το φασιστικό σύνταγμα που ισχύει μέχρι σήμερα, το 1980, και αφορά τη γλώσσα, που απαγορεύει την διδασκαλία άλλης γλώσσας πέραν της τουρκικής. Εν πάση περιπτώσει, αυτό, αν έχουμε χρόνο σε μια άλλη εκπομπή, θα το, και πιθανόν να ενδιαφέρει κάποιος, να το μεταφράσω, να το διαβάσουμε. Έχουμε κι άλλα. 27 Μαρτίου, σε μια εβδομάδα δηλαδή, η Τουρκική Εθνοσυνέλευση θα επικυρώσει την είσοδο της Φινλανδίας. Ο Τσαβούσογλου, τα 7 δις, διότι αυτή τη σύνοδο των δωρητών τη διοργάνωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Σουηδία. Και είπε, ναι, η Σουηδία, η καινούργια κυβέρνηση έχει κάνει κάποια, είπε ο Τσαβούσογλου. Τα φράγκα, έτσι. Είπαμε ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε και ό,τι κρύο ντουζ κάνουμε. Είπε λοιπόν να πάρουμε τα φράγκα και λέει η Σουηδία έχει κάνει με τη νέα κυβέρνηση κάποια βήματα, θα το δούμε. Και υπάρχουν κάποιες διαρροές στον τουρκικό τύπο που λένε ότι ως τη Σύνοδο Κορυφής θα εγκριθεί. Αλλά θα έχουμε εκλογές 24 Μαΐου. Μέχρι τις 24 Μαΐου πρέπει να γίνει. Και δεν ξέρω πότε κλείνει και η Τουρκική Βουλή, δεν το έχω διαβάσει ακόμα. Επίσης υπάρχει και ένα άλλο κρύο ντουζ, τρίτο κρύο ντουζ. Η Morgan Stanley υποβίβασε την προοπτική των τουρκικών τραπεζών σε αρνητικό. Μπορεί εμείς να λέμε εδώ ότι είμαστε καλά, οι δικές μας τράπεζες, δεν ξέρω. Το πιστεύω.
γιατί μετά από τόσα που τράβηξαν είναι πιο προσεκτικοί πιθανόν. Αλλά στην Τουρκία τα πράγματα είναι δύσκολα. Ήδη υπάρχει μια παρατεταμένη οικονομική κρίση, ήδη η Κεντρική Τράπεζα έχει παίξει με τα αποθέματα των τραπεζών. Τώρα λοιπόν έρχεται η Morgan Stanley και λέει και αυτό. Άρα είναι το τρίτο ντουζ. Στο τέταρτο κοκαλώνεις μάλλον. Λοιπόν, πάμε το επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι η Εθνική Φρουρά της Κύπρου. Υπάρχει ένα άρθρο του Paul Idon στο Forbes, δεν θα πούμε πολλά για να πούμε το τελευταίο θέμα, με τον τίτλο «Η Κύπρος σχεδιάζει μια νέα στρατιωτική ανασυγκρότηση», στο Forbes δημοσιεύεται, και αιτιολογεί τη θέση του ο Paul Idon εστιάζοντας στο γεγονός ότι ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας έχει δεσμευτεί να διαθέσει το 2% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της χώρας για τις ένοπλες δυνάμεις. Ο κύριος Χριστοδουλίδης, αυτόν του οποίου την εκλογή πολεμούσε ο κύριος Μητσοτάκης, καταπολεμούσε, παίρνοντας τηλέφωνο, εντάξει, να στηρίξει ως αδελφό κόμμα τον πρόεδρο του ΔΥΣΥ, τον κύριο Αβέρο Νεοφύτη, το καταλαβαίνω. Να παίρνει τηλέφωνο ο Έλληνας πρωθυπουργός σε άλλα κόμματα. Καλά, δεν έχει συμβούλους ο Μητσοτάκης να του πούν τι είναι αυτά που κάνεις. Και τώρα πώς τον βλέπεις στα μάτια του Χριστοδουλίδη? Δηλαδή, όταν κάνουμε κάτι, να σκεφτόμαστε και την επόμενη μέρα. Δεν έβλεπε τα γκάλωπ ότι θα εκλεγεί. Δεν είναι ντροπή τώρα ο Έλληνας πρωθυπουργός να βλέπει έναν άνθρωπο του οποίου την εκλογή καταπολεμούσε με έναν τρόπο που δεν είναι και πολιτικά σωστός? Τέλος πάντων, αυτός λοιπόν που καταπολεμούσαμε να μην βγει εμείς σαν Ελλάδα επίσημη, αυτός εκλέχθηκε και λέει: εγώ 2% του ΑΕΠ θα το δίνω για να ενισχύσω την εθνική φρουρά. Μάλιστα διατυπώνει την άποψη ότι το νησί μας ίσως βρίσκεται στα πρόθυρα της πιο αξιοσημείωτης στρατιωτικής ανασυγκρότησης από τη δεκαετία του 1990. Να πούμε ότι τη δεκαετία του 1990, το λέει ο Ιντών αυτό, τη δεκαετία του 1990 η Κύπρος έκανε τεράστια βήματα για να ισχυροποιηθεί η εθνική φρουρά. Πήρε τεθωρακισμένα άρματα μάχης TAF-80 υπερσύγχρονα από τη Ρωσία, παρήγγειλε, πήρε αντιαεροπορικά συστήματα, πήρε και επιθετικά ελικόπτερα ρωσικά, ισχυροποιήθηκε αντιαρματικά και αγόρασε και τους S-300, τους οποίους ο κύριος Σιμίτης απέτρεψε την αποστολή της στην Κύπρο. Αυτά τα λέω γιατί υπάρχουν ορισμένοι που λένε τι είναι η Ρωσία να έδωσε S-400 στην Τουρκία. Έδωσε πιο πριν και S-300 στην Κύπρο όμως. Αυτά δεν παίζονται έτσι. Δηλαδή με όρους απατημένης, να μην πω τι, να πηγαίνουμε και να λέμε κύριε αυτός μου έκανε αυτό. Όποιος μπορεί να εξυπηρετεί στα συμφέροντά του, κάνει συμφωνίες και θα εξυπηρετεί. Αυτό έκανε η Κύπρος. Αυτό λοιπόν που έκανε τότε δεκαετία του 90 και απέκτησε αρκετή ισχύ η εθνική φρουρά, είναι ένα πρόβλημα τώρα. Και πρέπει να ακολουθήσει τη διαδικασία της απορρωσοποίησης. Γιατί το έκανε αυτό η Κύπρος? Γιατί από το 87 πότε οι ΗΠΑ επέβαλαν εμπάργκο στην εθνική φρουρά. Δηλαδή έπαιξαν το ρόλο που έπαιξαν να είναι τα τουρκικά στρατεύματα από πάνω, έχουν αμερικανικά και γερμανικά όπλα τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής και δεν επιτρέπει στην εθνική φρουρά να πάρει οπλικά συστήματα. Πάει στη Ρωσία, βρίσκει τον πελάτη, τώρα λέει διώξτε τα. Πολύ εύκολο να τα διώξει. Εν πάση περιπτώσει, ήρθε το εμπάργκο το 2022, έχει αρχίσει σταδιακά να παίρνει και αμερικανικά και δυτικά και από το Ισραήλ οπλικά συστήματα, είναι σε διαδικασία απορρωσοποίησης, αν πούμε, της εθνικής φρουράς. Νομίζω τα επιθετικά ελικόπτερα τα πούλησε στην Σερβία. Λένε εδώ ότι αν αντικαταστήσουν και τα άρματα και ό,τι άλλο έχει ρωσικό θα τα στείλουν στην Ουκρανία. Είναι ένα θέμα αυτό, πάντως κρατάμε ότι ο Χριστοδουλίδης φαίνεται αποφασισμένος να ενισχύσει την εθνική φρουρά. Και να μην μείνουμε εκεί και να μην φοβόμαστε. Δόγμα απελευθέρωσης. Εάν έχεις ισχυρή εθνική φρουρά, έχεις δόγμα απελευθέρωσης, πρώτον, σε συνεννόηση με την Ελλάδα, ισχυρή εθνική φρουρά και σχέδια για την απελευθέρωση του νησιού, επιχειρησιακά σχέδια, και κάνεις μια-δυο ασκήσεις το χρόνο και αποδεικνύεις στο πεδίο ότι μπορείς να πετάξεις τους Τούρκους στη θάλασσα, όταν πάει ο Τούρκος να κάνει οτιδήποτε και κάνεις μια άσκηση και λες θα σε πετάξω στη θάλασσα, δεν θα πάει την τρίτο Αττήλα μέσα στην Αμόχωστο, έτσι. Και όταν καθίσει στο τραπέζι για να βρεθεί λύση, τότε ο Τούρκος θα νιώθει και την πίεση
ότι μπορεί να μην πετάξουν στη θάλασσα αυτοί εδώ οι τρελοί Έλληνες της Ελλάδας και της Κύπρου, και είναι πιο φρόνιμο στο τραπέζι και μπορεί να δεχθεί μια λύση κανονική και δίκαιη. Τώρα όσο είμαστε παρατημένοι τόσα χρόνια, και η Λευκοσία και η Αθήνα, πέσε πίτα να σε φάω, είδαμε τα αποτελέσματα. Πάμε στο τελευταίο θέμα, το οποίο δεν είναι και τόσο ευχάριστο. Έτσι, δεν είναι και τόσο ευχάριστο. Στο ισόγειο του κτηρίου του Γραφείου Τύπου και Πληροφοριών βρισκόταν το γραφείο του Θεόφιλου Γεωργιάδη στην Κύπρο. Εργαζόταν στον κλάδο τουρκικών θεμάτων. Ένας τεράστιος χάρτης της περιοχής ήταν στον τοίχο για να συνδέει τα όσα διάβαζε. Ανέλυε, μετέφραζε. Ήξερε και καλά τουρκικά ο Θεόφιλος. Χάρτης που περιλάμβανε όπως πρέπει και το Κουρδιστάν. Στο γραφείο του στίβες εφημερίδων, χαρτιά και άλλα, αφήσεις του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα των Κούρδων και άλλα πολλά. Ήταν συνεχώς σε εγρήγορση και αποφασιστικός. Ήταν ένας άνθρωπος που τολμούσε με παρησία να διατυπώσει την άποψή του, να ασκήσει κριτική. Ήταν δημόσιος υπάλληλος και συνήθως αυτή η ιδιότητα επιβάλλει σιωπητήριο, να μην μιλάς. Ο Θεόφιλος δεν μπορούσε τα σιωπητήρια, ούτε και προσάρμοζε τις απόψεις του με εκείνες της καθεστικίας τάξης. Ήταν ένας άνθρωπος βαθιά ιδεολόγος που είχε ένα όραμα το οποίο αφορούσε την απελευθέρωση της Κύπρου, να το ξαναπώ, την απελευθέρωση της Κύπρου, να το ξαναπώ, την απελευθέρωση της Κύπρου, διότι το έχουν ξεχάσει οι περισσότεροι στην Αθήνα και στη Λευκοσία, ενώ από αυτούς που παίρνουν αποφάσεις, την απελευθέρωση των λαών από τους κατακτητές, του λαού της Κύπρου, του λαού του Κουρδιστάν, του λαού της Παλαιστίνης. Ο Θεόφιλος Γεωργιάδης δολοφονήθηκε το βράδυ της 20ης Μαρτίου 1994, έξω από το σπίτι του στην Αγλαντζιά, από πράκτορες του τουρκικού κράτους. Έχω να σας πω τώρα ποιοι άλλοι ήταν στη λίστα τότε. Να μας καθαρίσουν, έτσι, τότε, στην ίδια λίστα. Ανθρώπους που έδρασαν με εντολές της κατοχικής δύναμης, τον σκότωσαν δηλαδή, που τον σκότωσαν. Εκπρόσωπος της Επιτροπής Αλληλεγγύης του Κουρδιστάν στην Κύπρο, είχε νωρίς συνδέσει τους δύο αγώνες για την απελευθέρωση του Κυπριακού και του Κουρδικού λαού, με την έντονη δράση του, τις παρεμβάσεις του επαιδείου και να ξυπνήσει το βαθιά ανοιχτωμένο σύστημα στην Κύπρο και να διασυνδέσει τους δύο αγώνες, να ξυπνήσει και τους συμπολίτες τους και από τις δύο πλευρές. Ο κοινός εχθρός, οι κοινοί βηματισμοί, δράσεις που θα μπορούσαν να γίνουν για την απελευθέρωση, ήταν μια δυνατότητα και ένας σχεδιασμός για τον οποίο εργάστηκε ο Θεόφιλος συστηματικά και μεθοδικά. Επιστράτευσε όλα τα επιχειρήματα για να πείσει, να ανατρέψει παγιωμένες αντιλήψεις, πολιτικές προσαρμογής και υποταγής. Τα έλεγε και δημόσια, έγραφε σημειώματα, υπηρεσιακά. Η δράση του προκαλούσε την έντονη αντίδραση των Τούρκων. Ενοχλούσε και κάποιους στις ελεύθερες περιοχές που δήθεν δεν ήθελαν να ταράξουν τα λιμνάζοντα νερά και δήθεν ήθελαν την ησυχία τους. Εκείνοι οι οποίοι πάντα στήριζαν τις πολιτικές τους στην ανάγκη να μην ενοχληθούν οι Τούρκοι και να μην χαλάσει το καλό κλίμα. Ποιο καλό κλίμα. Είναι οι γνωστοί οπαδοί της διακηρυκτικής ακινησίας. Καθίστε ακίνητοι να μας φάνε οι Τούρκοι. Υποστηρίζουν το ανέφικτο που εδραιώνει τα κατοχικά δεδομένα. Επέμεναν και επιμένουν σε αδιέξοδες πορείες. Ο Θεόφιλος ήταν ένα βήμα μπροστά. Κοίταζε τη μεγάλη εικόνα. Αυτά που τα τελευταία χρόνια αναδεικνύονται μέσα από γεωπολιτικές αναλύσεις και τονίζεται η ανάγκη για την αξιοποίηση διαφορετικών συμφερόντων και επιδιώξεων. Δεν ήταν μόνο ένας ακτιβιστής αγωνιστής. Είχε μελετήσει τη στρατηγική διάσταση και οδηγήθηκε σε συμπεράσματα τα οποία διαμόρφωσε πολιτικά. Είχε άποψη και προτάσεις, τις οποίες κατέγραφε. Γι' αυτό και ενοχλούσε. Γι' αυτό και πήραν την απόφαση να τον σκοτώσουν. Ο Θεόφιλος γνώριζε ότι κινδύνευε. Είχε προειδοποιηθεί. Μια εβδομάδα πριν τη δολοφονία του, είχε μεταβεί στις Βρυξέλλες για να συμμετάσχει σε συνέδριο για τον Κουρδικό αγώνα. Εκεί ήταν για τον ίδιο λόγο και ο Βάσος Λυσαρίδης. Είχαν συζητήσει τα θέματα αυτά. Αμφότεροι είχαν προειδοποιηθεί ότι κινδύνευαν. Ο Λυσαρίδης φρόντισε μετά την επιστροφή του να συζητήσει ξανά το θέμα και να βοηθήσει τον Θεόφιλο. Οι κρατικές υπηρεσίες της Κύπρου είχαν, όπως αναφέρθηκε, στοιχεία και για κάποιες κινήσεις εναντίον τους από τις τουρκικές υπηρεσίες. Οι πληροφορίες υπήρξαν, διαβιβάστηκαν, το γιατί δεν προστάτευαν το Θεόφιλο και μόνο ο ίδιος ελάμβανε μέτρα είναι ένα μεγάλο θέμα που δεν απαντήθηκε ποτέ. Εκείνο το βράδυ της 20ης Μαρτίου 1994,
χθες βράδυ δηλαδή, σαν χθες βράδυ, βράδυ της Κυριακής, λίγο μετά τις 10, οι πράκτορες των Τούρκων με πιστόλι 9 χιλιοστών τον δολοφόνησαν. Δεν πίστευαν προφανώς ότι το κίνημα ή η Επιτροπή θα σταματούσε τη δράση, αλλά γνώριζαν πως το μεγάλο εμπόδιο ήταν ο Θεόφιλος. Όπως είχε γράψει ο δημοσιογράφος και συναγωνιστής του Λάζαρος Μαύρος, ο Θεόφιλος Γεωργιάδης υπήρξε ακριβώς αυτό, η καθημερινή δραστήρια συμμετοχή στην υπηρεσία του απελευθερωτικού αγώνα. Σε μια εποχή όπου ακόμα και η αναφορά στον αγώνα της απελευθέρωσης χλευάζεται, κατηγορείται και απομονώνεται από τους κρατούντες ως επικίνδυνη συμπεριφορά. Αυτά λοιπόν για το Θεόφιλο Γεωργιάδη. Εδώ απλώς να αναφέρω για την ιστορία ότι αυτοί που τον σκότωσαν ήταν μαφιόζοι, πήραν ένα ποσό μερικές δεκάδες χιλιάδες δολάρια από την τουρκική υπηρεσία πληροφοριών και κάποια κιλά άσπρη σκόνη και αυτό ήταν το τίμημα και σκότωσαν τον άνθρωπο. Μετά όμως σχεδόν όλοι αυτής της παρέας βρέθηκαν στα χαντάκια, νεκροί. Τώρα ποιος τους έφαγε, πού να ξέρουμε. Ένας επιβίωσε, είναι στη φυλακή ακόμα, τρελός. Λοιπόν, τελειώσαμε. Να διαβάσω 2 σχόλια φίλων. Ο Θάνος and no bill. Τι θέλει να πει δεν κατάλαβα. Καταρχάς δεν είμαι φιλορώσος, ούτε για αστείο. Αλλά ξέρετε τι μου κάνει εντύπωση σχετικά με τον πόλεμο. 1 χρόνο και 1 μήνα μετά την εισβολή στην εισβολή, το ρωσικό ρούβλι είναι όπως ήταν πριν τον πόλεμο, το ρωσικό χρηματιστήριο όπως ήταν το 2019, έλεγαν ότι το ρωσικό τραπεζικό σύστημα θα πάει για φούντο, αλλά βλέπουμε τις αμερικανικές τράπεζες να καταραίουν η μία μετά την άλλη και καμία ρωσική. Έλεγαν επίσης ότι θα ξεμείνουν από λεφτά, αλλά τα αποθεματικά τους πριν λίγους μήνες ήταν στο υψηλότερο επίπεδο στην ιστορία και ακόμα είναι. Οι προβλέψεις του ΔΝΤ για το 2023 λένε ότι η ρωσική οικονομία δεν θα έχει ανάπτυξη, αλλά θα είναι καλύτερη από τη γερμανική και τη βρετανική. Τα δυτικά ΜΜΕ από την άλλη μας λένε όλη μέρα ότι οι Ρώσοι καταραίουν και ταυτόχρονα μπορεί στην ίδια φάση να λένε αν δεν δώσουμε λεφτά στην Ουκρανία θα πάρουν όλη την Ευρώπη για χαβαλέ. Πώς είναι δυνατόν να καταραίουν και να πάρουν την Ευρώπη για χαβαλέ? Μας λένε ότι οι Ρώσοι δεν μπορούν να πάρουν μια μικρή χώρα σαν την Ουκρανία γιατί είναι άχρηστη, αλλά ταυτόχρονα 50 δυτικές χώρες τη βοηθάνε να αντέξει εναντίον μιας και μόνο μιας χώρας. Τι σουρεαλισμός είναι αυτός? Καλά τα λες ρε φίλε. Και αν κάναμε κάτι σε αυτό το κανάλι και σε αυτή την εκπομπή, είναι γιατί προσπαθήσαμε να βγάλουμε τα γυαλιά, τα παραμορφωτικά γυαλιά. Καμία προπαγάνδα, να ξεγυμνώνουμε την προπαγάνδα και να προσπαθούμε να πούμε εντάξει, ούτε όλα τα ξέρουμε και λάθη γλωσσικά κάναμε. Κάποιος με διόρθωσε, λέει ο Χρίδα δεν λέει το Χρίδα, λέει το Αχρίδα. Εντάξει, δεν το ήξερα. Λέει μη λες στις ακτές, ακτές δεν έχουν οι λίμνες, έχουν όχθες. Ακτές έχουν οι θάλασσες και αυτό δεν το ήξερα. Τι να κάνουμε ρε παιδιά? Βάλτε βαθμολογία, ο καθένας βάλτε μια βαθμολογία, τη δέχομαι, τι να κάνουμε. Ξενοφών Καρίκης. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών είχε την ίδια τύχη με την Κοινωνία των Εθνών που φτιάχτηκε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι ίδιες οι μεγάλες δυνάμεις υπονόμευσαν τη λειτουργία αμφωτέρων, οι οποίες επέδειξαν ότι αφενός δεν προτίθενται να επιβάλλουν τα ψηφίσματα διεθνών οργανισμών όταν δεν εξυπηρετούνται τα συμφέροντά τους, βλέπε Κύπρος. Αφετέρου, επέδειξαν ότι γράφουν στα παλιά τους τα παπούτσια τέτοιους οργανισμούς όταν θέλουν να κάνουν το αντίθετο, βλέπε εισβολή στο Ιράκ, και αποσύρουν και τις υπογραφές τους από όργανα όπως το Διεθνές Δικαστήριο Εγκλημάτων Πολέμου, το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Το αποτέλεσμα της γελιοποίησης των διεθνών οργανισμών και θεσμών είναι η πλήρης κατάρρευση οποιασδήποτε έννοιας διεθνούς νομιμότητας και όλοι κάνουν ό,τι θέλουν όταν θεωρούν ότι θίγουν τα συμφέροντά τους, όπως επί παραδείγματι η Ρωσία τώρα. Γι' αυτό να δούμε πώς μπορούμε να προστατεύσουμε καταρχάς με τα δικά μας μέσα, να προστατευτούμε, γιατί πόλεμο μπορεί να μην θέλουμε μεν, αλλά όποιος θελήσει να μας επιτεθεί αύριο δεν πρόκειται να πάει πρώτα να ρωτήσει τον ΟΗΕ, ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με χώρες σαν την Τουρκία, η οποία ούτε το Διεθνές Δικαστήριο, Ποινικό Δικαστήριο αναγνωρίζει, ούτε το δίκαιο της θάλασσας, ούτε ανθρώπινα δικαιώματα, ούτε ψηφίσματα του ΟΗΕ, ούτε τίποτα. Όσο για τους λόγους για τους οποίους είναι ζωτική σημασία η παραμονή των Αμερικανών στη Συρία, τους αντιλαμβανόμαστε κύριε Καλεντερίδη, δεν χρειάζεται να πείτε τίποτα. Μάλιστα θα έπρεπε να εξετάσουμε σοβαρά να έχουμε και εμείς στρατιωτική παρουσία εκεί. Κατά τα άλλα, να ευχηθούμε καλή λευτεριά στους Κούρδους και τίποτε άλλο πέραν τούτου. Ξενοφόντα, να σου πω κάτι. Όποτε έκανα εκδήλωση να παρουσιάσω κανένα βιβλίο,
πάντα ήταν ένας εγκάθετος και έλεγε «Μα οι Κούρδοι μας έσφαξαν». Υπάρχουν στην Ελλάδα κέντρα, εννοώ στα καθεστωτικά δηλαδή, μέσα στην καρδιά της εξουσίας του κράτους, που είναι εναντίον της προσέγγισης της Ελλάδας με τον κουρδικό παράγοντα. Εναντίον, λες και είναι εχθροί μας. Εντάξει. Οπότε λαμβάνω υπόψη αυτό που είπες, ο απλός κόσμος, ο οποίος δεν είναι δηλητηριασμένος με αυτές τις αθλιότητες, ο απλός κόσμος σκέφτεται μια χαρά. Μια χαρά. Δεν ξέρω φυσικά τι κάνεις εσύ και ποιος είσαι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε καλά. Νευρός πυρός μπε. Ζήτω το νέο έτος. Αυτό είναι στα κουρδικά. Εύχομαι στους φίλους μας τους Κούρδους να βρουν το δρόμο τους, να μην αδικήσουν άλλα έθνη, παρότι οι ίδιοι αδικήθηκαν, αλλά εύχομαι να δικαιωθούν και η δικαίωσή τους θα είναι και η δικαίωση και της Κύπρου και της Ελλάδας και των Αρμενίων και των Ασσυρίων και των λαών που έχουν υποστεί γενοκτονία. Η δικαίωσή τους θα είναι και η δικιά μας δικαίωση. Καληνύχτα.